Πρώτο Drift και MotoGP Κοζάνης. Για πρώτη φορά στην Κοζάνη, ένα διήμερο μηχανοκίνητου αθλητισμού γεμάτο δράση σε κλειστή πίστα. Ο αγώνας θα πραγματοποιηθεί στο δημοτικό πάρκινγκ στην περιοχή του Κασλά. Το πρόγραμμα ξεκινάει το πρωί του Σαββάτου και τελειώνει το βράδυ της Κυριακής. Αγώνας Drift με δοκιμαστικά το Σάββατο και τα μονά και διπλά περάσματα την Κυριακή. Επίδειξη Drift Show για αυτοκίνητα χωρίς roll bar το Σάββατο. MotoGP σε κλειστή διαδρομή 5 γύρων με πρώτο σκέλος να ξεκινάει το Σάββατο και δεύτερο να συνεχίζεται την Κυριακή. Στο χώρο θα λειτουργήσουν οργανωμένος χώρος εστίασης και περίπτερα διαφημιζομένων. Τιμή εισιτηρίου 5 ευρώ και ισχύει και για τις 2 μέρες. Σας περιμένουμε όλους για το πρώτο event αυτοκίνησης της Κοζάνης, υπό την αιγίδα του Συλλόγου Μηχανοκίνητου Αθλητισμού Κοζάνης.